ζώα καταλαβαίνουν τον άνθρωπο, καταλαβαίνουν τα πάντα. Μια μιλιά δεν έχουν μόνο. Καταλαβαίνουν και την ψυχολογία σου, πότε είσαι καλά, πότε δεν είσαι. Πότε είσαι αγχωμένος, πότε οτιδήποτε. Και αυτά συμπεριφέρονται ανάλογα. Όταν, ας πούμε, δεν είσαι καλά για οποιονδήποτε λόγο, έχεις στεναχωρηθεί με κάτι. Μπορεί να έχω στεναχωρηθεί με κάτι στην οικογένεια. Θα δεις ότι και αυτά θα συμπεριφερθούν ανάλογα, θα έρθουν να σε αγκαλιάσουν. Να σου δείξουν τρυφερότητα, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Να σου πούνε, είμαστε εδώ εμείς. Καταλαβαίνω αυτό. Ονομάζομαι Χρήστος Τσιαμπόκαλος, βρισκόμαστε στη Βελαώρα Ευρυτανίας, του Δήμου Αγράφων, στην τοποθεσία Γελαδόβρικο. Είμαι κτηνοτρόφος, ασχολούμαι καθαρά με την εκτροφή κατσικιών. Έχω δηλαδή κοπάδι με γίδια, που το δημιούργησα σιγά σιγά μόνος μου. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αθήνα, αποφοίτησα εκεί το Λύκειο, ερχόμενος εδώ στο χωριό. Είδα πώς ήταν όλοι οι εκτροφείς, πώς ήταν όλοι οι τσοπαναρέοι, πώς είχαν τα κοπάδια τους, τα πρόβατά τους, τα γίδια τους, τις αγελάδες τους και αποφάσισα ότι θέλω να ασχοληθώ με αυτά. Είδα ότι ήταν πολύ πιο εύκολο προς εμένα να έχω κάποιες γίδες για αρχή και σιγά σιγά ανέπτυξα το κοπάδι αυτό. Οι φίλοι μου στην Αθήνα που τους άφησα για να έρθω εδώ πέρα, εννοείται τους φάνηκε λίγο περίεργο, αλλά έχουν ενθουσιαστεί πάρα πολύ, έχουν χαρεί, ξέρουν το χαρακτήρα το δικό μου, οπότε σου λέει αυτός ο άνθρωπος μπορεί να ανταπεξελθεί εκεί στη φύση. Η αντιμετώπιση που είχα από τους χωριανούς μου εδώ θεωρώ ότι ήταν άψογη, με αγκάλιασε όλος ο κόσμος, όλοι θέλανε να με βοηθήσουν. Και βέβαια, όποτε χρειαστώ βοήθεια από τους παλαιότερους θα μου δείξουν τον τρόπο, γιατί και εγώ από εμπειρία όσο περνάνε τα χρόνια ανακαλύπτω τον κλάδο της κτηνοτροφίας. Έχω συζητήσει με άπειρους ανθρώπους και μου λένε πώς πήρες αυτή την απόφαση και γύρισες στο χωριό και όλα αυτά. Εγώ τους λέω, είναι να το θες. Άμα θες κάτι, τα πάντα μπορείς να καταφέρεις. Τα πάντα. Προσαρμόζεσαι. Κοίταξε, εμένα αυτή τη στιγμή μου άρεσε, όχι αυτή τη στιγμή, από πάντα μου άρεσε να ασχοληθώ με τα ζώα. Οπότε δεν το βρίσκω ούτε παράλογο ούτε τίποτα. Απλά όσο περνάει ο καιρός, γίνεται και πιο επαγγελματικά όλο αυτό. Τα ζώα μου όλα είναι μεγαλωμένα από μένα και είναι ένα κομμάτι της καθημερινότητάς μου, είναι σαν μια οικογένεια. Τα γνωρίζω όλα ένα-ένα, δεν χρειάζεται να τα μετράω κάθε βράδυ που έρχονται. Σε όλα τα ζώα έχω το όνομά τους, έχει το καθένα το όνομά τους δηλαδή, με βάση το χρώμα τους ή το χαρακτήρα τους. Ο κτηνοτρόφος πρέπει να βρίσκεται στα ζώα του πολλές ώρες την ημέρα, ξεκινώντας δηλαδή από το πρωί. Έρχεται στο κοπάδι του, ελέγχει αν όλα πάνε καλά, αρμέγει, τους βάζει φαγητό και μετά ανοίγει τις πόρτες και τα βγάζει έξω στη βοσκή. Το απόγευμα επιστρέφουν, ξανά άρμεγμα και μετά κλείσιμο μέσα μέχρι την επόμενη μέρα. Στη βοσκή είμαι συνέχεια κοντά τους για διάφορους κινδύνους που μπορεί να αντιμετωπίσουν. Ένας κίνδυνος εδώ φυσικός είναι οι λύκοι που είναι αρκετοί στην περιοχή και κάνουν διάφορες ζημιές. Αλλά υπάρχουν και τα ατυχήματα στο κοπάδι. Για παράδειγμα, μία γίδα μπορεί να σκαρφαλώσει σε ένα δέντρο και να πιαστεί και λογικό είναι να είσαι εκεί να μπορέσεις να την βοηθήσεις να ξεπιαστεί. Ο κτηνοτρόφος πρέπει να είναι 24 ώρες το 24ωρο εκεί μαζί με τα ζώα του. Εμένα πιο εύκολο το κάνουν και παρέα μου βέβαια είναι τα σκυλιά και οι συνεργάτες. Τα σκυλιά είναι φύλακες του κοπαδιού μου, παρέα δικιά μου
και με έχουν προστατεύσει πάρα πολλές φορές από διάφορους φυσικούς κινδύνους, όπως λύκους, κάποια φίδια, αλεπούδες. Η κτηνοτροφία εδώ στην περιοχή είναι πιο πολύ νομαδική, δεν είναι σταυλιζόμενη. Τα κοπάδια βοσκάνε όλα έξω και τα βοηθάμε κάποιους μήνες το χειμώνα ή το καλοκαίρι. Εγώ το κοπάδι μου το έχω σε πιο ελεύθερη βοσκή. Θα βοηθάω και εγώ βέβαια το χειμώνα όταν χρειάζεται, με διάφορες ζωοτροφές που αγοράζουμε. Το οικονομικό είναι ένα μεγάλο θέμα, και σε όλους τους ανθρώπους είναι που τους απασχολεί το οικονομικό. Απλά θεωρώ ότι και συμβιβάζεσαι και μπορείς να ζήσεις και με τα λίγα. Μπορείς να ζήσεις και με τα λίγα. Απλά πρέπει να τα οργανώσεις τα πράγματα έτσι ώστε να μπορείς να ανταπεξέλθεις στα πάντα. Δυσκολίες παντού υπάρχουν και όσο να παίρνεις σίγουρα θα θες και να ξοδεύεις. Όταν ξέρεις όμως ότι το χρόνο έχω αυτό το ποσό, πρέπει να πάρεις τα μέτρα σου και να μπορέσεις να συντηρηθείς με αυτό το ποσό. Εντάξει, οι ελλείψεις θα υπάρχουν, πάντα θα υπάρχουν, αλλά προσπαθείς να είσαι σωστός απέναντι και στην κοινωνία και σε όλα. Η ντόπια η ράτσα θεωρώ ότι είναι η καλύτερη για την περιοχή μας. Τα ζώα είναι προσαρμοσμένα στο περιβάλλον και στις συνθήκες που αντιμετωπίζουν. Η ποιότητα του γάλακτος και του κρέατος θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες, διότι τα ζώα βόσκουν ελεύθερα εδώ στην βρυτανική φύση. Τα βότανα που τρώνε δίνουν διάφορα αρώματα στο γάλα και στο κρέας. Το γάλα το δίνω σε ένα τοπικό τυροκομείο εδώ και το παρασκευάζει με διάφορα τυροκομικά προϊόντα. Η ορεινή κτηνοτροφία αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα. Ένα από αυτά είναι οι ζωοτροφές που έρχονται σε αυξημένη τιμή στην περιοχή μας. Δεν έχουν τις ίδιες τιμές με τον κάμπο. Όπως και τα αγρίμια που υπάρχουν στον τόπο, δηλαδή οι λύκοι που κάθε μέρα έχουμε κάποια κρούσματα και μειώνεται το κοπάδι σιγά σιγά. Τα νέα παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν με αυτό, ας το προσπαθήσουν, εννοείται να το προσπαθήσουν. Έχει πάρα πολλές δυσκολίες βέβαια, αλλά πιστεύω με θέληση όλα γίνονται και όλα ξεπερνιούνται. Τα κυπροκούδουνα είναι η μελωδία του κοπαδιού. Κάθε κοπάδι έχει τον δικό του ήχο. Εγώ έχω επιλέξει να έχω αρκετά από αυτά, διότι θέλω να ξέρω πού ακριβώς βρίσκονται τα ζώα μου. Αν μείνει κάποιο πίσω να μπορώ να το εντοπίσω και να το επαναφέρω στο κοπάδι, ή αν κάτι συμβεί να μπορώ να το βρω. Η μελωδία αυτή αποτελείται από τα κύπρια, τα κουδούνια και τα τσουκάνια. Το σωστό είναι να υπάρχει, και όπως θέλει εδώ η περιοχή, να υπάρχει ένα μεγάλο κουδούνι και μια σειρά από κύπρια και κανένα δυο τσουκανάκια. Εγώ βέβαια έχω λίγα περισσότερα στο κοπάδι μου μέσα γιατί μου αρέσει αυτός ο ήχος. Τα βήματά μου εδώ στο χώρο της κτηνοτροφίας είναι σταθερά και όσο περνάνε τα χρόνια θα ήθελα να υπάρξει μια εξέλιξη, να μπορέσω να φτιάξω καλύτερες εγκαταστάσεις, να μπουν αρμεκτήρια, ο τρόπος ζωής μου να είναι πιο εύκολος. Να διευκολυνθούν βέβαια και τα ζώα μου και εγώ ίδιος για να μπορώ να εργαστώ καλύτερα σε αυτά. Το άρμεγμα ακόμα γίνεται με τα χέρια, το οποίο είναι αρκετά κουραστικό. Η πολιτεία πρέπει να σκύψει και να στηρίξει περισσότερο το πρωτογενή τομέα και ειδικά τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Το να είσαι κτηνοτρόφος σου δημιουργεί το αίσθημα της ελευθερίας και αυτό είναι ένα κίνητρο ώστε να με κάνει να παραμείνω εδώ πέρα και να ζήσω το υπόλοιπο της ζωής μου.